βεβαίως δεν ξέρω αν τραβάει, γιατί είναι και κάμερα της προκοπής αυτή. Λοιπόν, αλλά εν πάση περιπτώσει ξεκινήσαμε. Ένα ελαφρύ εγχείρημα ξεκινάει μόλις τώρα. Το εγχείρημα λέγεται πάμε για ψάρεμα ΟΕΟ και ξεκινάει με μένα που πάω να βρω στα δολώματα τώρα τον καπετάν Νικόλα και μετά να πάμε όλοι μαζί από τα ίδια αλληλείας να ψωνίσουμε διάφορα πράγματα. Νομίζω ότι τελικά περισσότερο μας αρέσει να ψωνίζουμε παρά να ψαρεύουμε, αλλά εν πάση περιπτώσει κάτι είναι και αυτό. Λοιπόν, πρώτη στάση δολώματα, δεύτερη στάση ίδια αλληλείας και μετά σε κάποιο λιμανάκι, σε κάποιο μέρος, κάποιο ψαρότοπο εδώ κοντά στη Θεσσαλονίκη για να δούμε τι θα δούμε και τι θα ψαρέψουμε. Λευκός πύργος στο βάθος κήπος, κινησούλα γενικά, 1055 ροκ δήθεν στο ραδιόφωνο και εγώ με μια κάμερα που δεν βλέπω αν τραβάει ή δεν τραβάει, γιατί όλα τα καλά τα πήρα, πώς το λένε, selfie stick δεν πήρα, ματσούκι τέλος πάντων για να τραβάς. Και τώρα πού να βρεις, είναι και σκοτάδι, να βρεις κανένα μαύρο, αλλά ξέρεις αυτοί δεν φαίνονται το βράδυ σκοτάδι. Να βρεις κανένα μαύρο να έπαιρνα ρε παιδί μου. Κινέζοι φαίνονται λιγάκι, εντάξει. Έχω κάνει μεγάλη επένδυση εδώ αριστερά, μεγάλη πικραμένη ιστορία. Λοιπόν, έχω κάνει επένδυση μεγάλη στην κυρία Λί, δεν ξέρω πώς τη λένε, στα κινέζικα, όπου αυτές τις μέρες έχω πάρει ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Μα ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Λοιπόν, και μου έχει κάνει και τελευταία φορά μου έκανε 15% έκπτωση και μου έκοψε και 2 βρουδάκια. Έκανε την έκπτωση και μετά περίσσευμα ήταν και 2 τέλος πάντων, τα έκοψε και εκείνα τα 2. Δηλαδή για Κινέζοι που δεν κάνουν εκτόσεις αυτοί. Και έχει πάρα πολύ πλάκα να δω αν θα μπορέσω κάποια στιγμή να πάω με την κάμερα κρυμμένη κάπου να τραβήξω το πως λέει το ρο, που δεν το λέει το ρο, λέει λο. Λέει τλία επί 1, εννοώντας 3 κομμάτια από 1 ευρώ το καθένα. Τλία επί 1, 4, τλία, 4 κτλ. Λοιπόν, οπότε καταλαβαίνετε ότι θα αγοράσω πράγματα τα οποία θα έχουν μόνο 3 ευρώ, τλία μάλλον, και θα είναι σε τλιάδες για να καταγραφεί αυτό το δεν λέω το ρο, ας πούμε, και λέω λο, το οποίο είναι γνωστό βεβαίως από παλιά από τα Lucky Luke, γιατί αν θυμάστε καλά στα Lucky Luke οι Κινέζοι συνήθως τι είχανε, σιδελοτήλια, και το έγραφε έτσι γιατί ακριβώς δεν λένε το ρο. Πως είναι μια γλώσσα χωρίς ρο? Ξέρω έχω μια φίλη που δεν λέει το ρο, αλλά λέει κάτι αντίστοιχο ρε παιδί μου, κάπως τον μπερδεύει, κάπως το λέει διαφορετικά, και μάλιστα ήταν εισηγήτρια σε μια ποιητική βραδιά φοβερή αφιερωμένη στον Αντέ Μπετόν. Αντρέ Μπρετόν ήτανε, αλλά αυτή ήταν Αντέ Μπετόν και Αντέ Μπετόν και Αντέ Μπετόν, Αντέ Μπετόν, Αντέ Μπετόν. Τον μπετόνιασε τον άνθρωπο για τα καλά. Λοιπόν, αφού δεν γράφει η άλλη κάμερα, θα γράψει αυτή που θα πάει. Αυτός είναι ο κιούρτος. This is a kurt. Kurt, σκηνάκι. Μην τα βγάζεις αυτά από αυτά. Τα τέτοια. Έτσι το είναι. Όχι, οριζόντια. Οριζοντίως. 2 πέτρες για να κάτσει κάτω και το δόλωμα μέσα. Λένε λοιπόν ότι ο κιούρτος βγάζει αλλιεύματα. Πέτρα θέλει αυτό. Όχι έτσι, όχι έτσι, όχι έτσι, όχι έτσι. Πέτρα, το σπάς. Βάλε ρε το σκηνάκι πρώτα να κάνει. Τι είναι αυτά? Από το σκουλί. Μαλλιά. Ναι, βρωμιά. Μαλλιά. Το σκηνάκι που είναι? Τα μουσια του...
Έλα, χειριτής, κόψε ένα κομμάτι για να κάνεις το λάμδα από πάνω και μετά το δένεις το υπόλοιπο στο λάμδα. This is a kurt. Kurt. Τα καλάμια έχουν στηθεί, κυρίες και κύριοι, και είναι έτοιμα εδώ πέρα. Ναι. Είναι έτοιμα εδώ να τσιμπήσουνε. Κάτσε να το βάλω στο δυνατό. Έτσι. Καλάμια. Εδώ στο κέντρο έχει το βάρος. Θέλει πιο ανοιχτή δέσμη. Έτσι το βάρος. And this is the kurt. Γλάρο το λέγανε. Κάνω μια καντιλίτσα. Αν ήξερες να κάνεις καντιλίτσα. Κάνουμε μια φωλίτσα και βγαίνει το λαγουδάκι. Κάνει μια βόλτα γύρω από το δέντρο, από την επάνω μεριά. Από την επάνω μεριά. Αυτή δεν είναι η πάνω μεριά? Όχι, δεν είναι πάνω, αυτή είναι κάτω. Εκείνη είναι πάνω. Έτσι και ξαναμπαίνει στη φωλίτσα. Δεν έχω κάνει πρόσκοπας. Όχι ρε μαλάκα, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Τι? Βρέχει ρε μαλάκα. Α. Είναι πρόσκαιρο όμως, δεν είναι. Είναι ωραία τόσο. Τι μαχαίρι έχει αυτός δηλαδή? Το βούτυρο δεν είναι. Α, που δεν μπορούσε να το κόψει. Κάνουμε μια φωλίτσα. Ναι. Από κάτω. Ναι, το λαγουδάκι κάνει μια βόλτα γύρω από το δέντρο και ξαναμπαίνει. Από πάνω μπαίνει. Την ίδια τρύπα που βγήκε από εκεί θα μπει. Όχι. Κάνεις λάθος τη βόλτα. Πάνε να γαμηθεί. Τι πάνε να γαμηθεί και το λαγουδάκι. Ωραία. Άρχισε και βροχάει. Όλους παραδόξους. Αλλά και αν χιονίζει και αν βρέχει, το αγριογούρουνο αντέχει. Ναι, τώρα είστε τσομπάνης μεγάλος, το ξέρεις. Τσομπάνιδες δεν είμαστε. Ναι. Υπερβαίνουμε το τσομπανιλίκι, το συνηθισμένο δηλαδή. Και χορτάρια μαζί. Και φουρνάρια. Ναι. Αφήσαμε το γάμο, κυρίες και κύριοι, και πήγαμε για φουρνάρια. Αυτό δεν θα σκαλώσει κάπου. Δεν θα σκαλώσει. Αρκεί να βρούμε τώρα κανένα δύο πέτρες να του βάλουμε μέσα. Για να κάθεται σμπατ. Famous last words λοιπόν. Κάποιος κύριος είπε πριν λίγο ότι μόνο εγώ και ο Τζιτζικώστας, μεγάλη ντροπή αυτό, ξάδελφος του νομάρχεως, αγοράζουμε έτοιμα παράμαλα και τέτοια. Αλλά και αυτός που το είπε τώρα, τον βλέπετε. Έχει μετανιώσει που πήρε ένα έτοιμο μπερδεμένο το μεθυσμένο του Κινέζο που το έφτιασε. Μεγάλη κουβέντα, όχι, μεγάλη μπουκιά φάε, μεγάλο παράμαλο, μην πεις. Μην πάρεις, θα ξεμπλέξεις. Αλλά κάποτε βγάζω την κάμερα βρέχει, μου φαίνεται. Ναι. Είναι η κάμερα της κατεμιάς. Γρουσουζοκάμερα. Λοιπόν, εμείς παίζουμε με ένα τέτοιο. Με ένα εδώ, βλέπετε. Είναι το καμπανάκιον, το οποίο αν κάνει πως χτυπάει ψαράκι, θα χτυπήσει το καμπανάκι και άλλα τέτοια αστεία. Και λοιπόν να πούμε για το δόλωμα, το οποίο μέχρι στιγμής έχουμε δεχθεί μόνο μία τσιμπιά, παρότι έχουμε αυτά τα ωραιότατα τσουτσούνια. Τα λένε τσουτσούνια για ευνόητους λόγους. Πρώτα απ' όλα γιατί αν τα πιάνεις σκληραίνουνε. Μωρό μου εσύ. Finger dick, όχι pencil dick. Ερωτηματικό. Τσουτσούνι λοιπόν. Εξαιρετικό δόλωμα, πάρα πολύ ωραίο. Αυτές τηλεοστάτες δεν είναι? Ναι. Εδώ είναι τώρα μαύρο, τι μαύρο είναι αυτό? Πάντως να το στρίψεις δεν γίνεται. Μαύρο σακαλιακούδα. Μαύρο σακαλιακούδα, ναι, να το, τέτοια. Αλλά εδώ προτιμάμε τα καλύτερα δολώματα. Το είναι τα μάτια. Τα μαύρα μάτια σου. Και είναι αυτό, είναι ένα
Σαλιγκάρι. Μαλάκα, κλείστηκε άλλο κολοκάμερα. Πάλι άρχισε να βρέχει. Τώρα θα τη κλείσω. Αυτά τα μάτια λοιπόν και έχουν εδώ πέρα ένα σκληρό πράγμα. Εδώ το οποίο το παίρνει μια πέτρα, το κοπανάς, το σπάς, το βγάζεις μετά το σαλιγκάρι, κόβεις αυτό το σκληρό το πράγμα και το δολώνεις και είναι πάρα πολύ σκληρό αυτό. Είναι σκληρό, πιο σκληρό από το τσουτσούνι. Για να δούμε. Έλα. Σκληρή είναι αγόρι μου. Έλα αγόρι μου. Σκληρή είδες. Στέκεται, αυτό είναι στραφιές ψωλής, οι τρίχες φταίνε. Κοντής ψωλής λέει το τραγούδι, αλλά δεν πειράζει. Τώρα δολώνουμε ολόκληρη μάνα. Πάμε για το Λιβιάθαρο. Ναι. Το ψάρι του βυθού λοιπόν τώρα είναι, νομίζω το μέρος που ήρθαμε δεν είναι καλό, αλλά εν πάση περιπτώσει. Μέχρι στιγμής έχουμε πάρει μία τσιμπιά και τώρα ετοιμάζει να πάρει τη δεύτερη αυτός. Λοιπόν. Τι έφερες και την πραμάτια σου? Τι ήρθε ρε πούστη, για ψώνια? Ξέρω εγώ, μαλάκα, χαρίτος είναι. Χαρίτος. Λοιπόν, φέρτε το δωράκι του ρε μαλάκα. Το δωράκι του. Κάνε σαν τη φώκια. Κάνε σαν τη φώκια, ναι. Το δωράκι του ρε μαλάκα, όχι, στο πίσω κάθισμα είναι. Καλέ, πείτε μου. Στο πίσω κάθισμα βρε χαμένα. Αυτό το πλεκτό το βλέπω. Το δωράκι του ρε μαλάκα. Μερικές φορές ρε μαλάκα λύνεις εξισώσεις ρε που στο χαρτί υγείας επάνω. Και μερικές φορές πολύ καυστοσμάν. Επιτέλους παιδιά. Ο αγώνας τώρα δικαιώνεται, ναι. 20 χρόνια στο ψάρεμα, επιτέλους απόχει. Ναι. Επιτέλους. Δεν είχε καλές, αλλά είχε... Δεν πειράζει, είναι μια χαρά. Ναι. Είναι λίγο μπρουτάλ, μπορούμε να την κάνουμε πατέντα, να την κάνουμε πιο μακριά. Ναι. Σκουπόξυλος. Μην σου πω ότι θα την κάνουμε τηλεσκοπική. Είναι άμα την κρύψεις μεγαλώνει. Τηλεσκόπικαλ. Την κάνουμε, θα πάρουμε ένα κοντάρι από τις μπατανόβουρτσες που κάνουν. Μπράβο, τηλεσκοπικό και θα το κάνουμε. Αυτά πάντως θεωρητικά παίρνουν τσιμπιές. Κατάλαβες. Ναι. Επίσης, θεωρητικά αυτή η αρματοσιά είναι για τον μπούτσο, γιατί μπερδεύεται. Και πρακτικά δηλαδή. Θα το ρίξω μια ίσχυ. Έλα. Και τώρα κυρίες και κύριοι, εδώ θαυμάστε, κανόνισε μαλάκα, μας πάρεις κανένα αυτή τώρα. Αυτά είναι ο μάστορας του μάστορος. Έλα πάρε και τα θυμιατά. Τριγύρω μέσα στην εκκλησιά. Κανονικά αυτό δεν το σφίγγεις, έτσι δεν είναι? Λίγο, όχι πολύ. Το σφίγγεις αρκετά, όχι τέρμα. Ναι. Όσο να τραβάς με το χέρι, να φεύγει η μπετονιά χωρίς να κόβεται. Κάνει εδώ ένα τέτοιο και θα περάσουμε μετά αυτό στην παραμάνα. Το τεχνητό? Ναι. Όχι ρε, είναι παράμαλο. Ναι ρε, με λεπτή μπετονιά θέλει. Πράσινη ή άσπρη? Άσπρη έχω... Που λένε φλουροκάρμπον. Φλουροκάρμπον. Και άμα δεν τους αλλιώσει κυρίες και κύριοι, δεν γίνεται, δεν πιάνει ο κόμπος. Επίσης στην ηλικία που βρισκόμαστε, ναι, βγάζουμε τα γυαλιά για να δούμε από κοντά. Αυτό κοστά θηλιά εδώ, έτσι. Πάντως από όλα τα τσομπλέγια που πήραμε, ο φακός του Γιώργου είναι ο καλύτερος. 3 ευρώ. Τλίευλο. Και είναι LED. Συμπάει σας λέω, δεν το βλέπετε. Άστο να πάει να γαμηθεί. Τι λέγα, έλεγα. Άστο να το καταφύγει. Άστο να το βάλεις στον πάτο. Είναι μεγάλο το αγκίστρι. Όπως τα λέει ο Ραμπατζής. Γιώργο, αν έχεις την καλοσύνη. Τι? Να φέγγεις εδώ με τα 3 ευρώ. Καλά, εδώ χτυπάει το ψάρι και εσείς ξέρετε τα αρκίδια σας. Είσαι πρώτο εξάμηνο, Γιώργο. Ναι. Φαίνονται χορτασμένοι ψάρα. Ο χορτασμένος ψάρας, νάτος.
Νίκο, έκανες ραπάλα-νότ. Δεν ξέρεις το ραπάλα-νότ? Όχι. Ναι, ούτε εγώ το θυμάμαι. Γιατί ραπάλα είναι αυτό, Υπάρχει... δεν είναι ραπάλα. Είναι λαπάλα. Ναι. Τόσο, Κώστα? Σταμάτησε να κουνιέται αυτό. Μια χαρά είναι. Το κάνει Τώρα, τη λίτσα. Γιώργο, αν η μπετονιά κάνει κοιλιά, Ναι. σημαίνει ότι το ψάρι ζορίστηκε, το έχει βάλει στο στομάχι του και πλησιάζει προς το καλάμι για Μπράβο, να μπράβο, δεις την μ' ένταση. αρέσει. Η Εκαλίας. Η εκαλίας. Ο Τσουμπάνης. Επίτιμος διδάκτορ, ανώτερα θεωρητικά, Κώστας Αραμπατζής. Ναι. Κώστας Αραμπατζής. Η μυθική είναι αυτός. Όχι, Ο αυτός μεγάλος είναι αδερφός ο του. μεγάλος αδερφός. Ο μεσαίος αδερφός της Μυθικής. Δεν το κόψει εκείνον περισσεύει. Έλα, κάτσε μια, έλα να βγάλουμε μια αυτόρα. Και τώρα μια ίστατη προσπάθεια να πιάσουμε κάτι. Άλλη μια ιστορία. Άλλη μια ίστατη προσπάθεια. Στο κουδουνάκι. Με το... Ναι. Κουδουνάκι με η Άννη. Κουδουνάκι. Λοιπόν, έχουμε μετακομίσει και έχουμε έρθει στην Νέα Καλλικράτεια. Νέα Καλιφόρνια. Στον Δήμο Νέας Προποντίδας. Δήμος Νέας Προποντίδας, αυτό. Προποντίδα. Βεβαίως εμείς ήρθαμε στην άκρη. Όλο το λιμάνι είναι γεμάτο ψαράδες, οι οποίοι ψαρεύουν. Εμείς ήρθαμε στην άκρη, όταν μάλλον είμαστε μαλάκες του χωριού, για κάποιο λόγο δεν έχουν έρθει εδώ. Αλλά και αυτοί τώρα από δίπλα δηλαδή γιατί δεν. Άλλου είδους ψάρια. Άλλα ψάρια, άλλα ψάρια. Άντε να δούμε τώρα τι ψάρια θα βγάλουμε. Η προσπάθειά μας λοιπόν στέφθηκε από παταγώδη αποτυχία. Αυτό ήταν το μόνο θύραμα. Τώρα θα μου πεις, αυτοί που πιστεύουν στον Χριστό, με αυτό ταΐζουν οικογένεια, δεν ταΐζουνε? Τι έπαθες ρε, Κιούρτε? Θα το διπλώσουμε ρε. Λοιπόν, έλεγα ότι ταΐζεις οικογένεια με ένα σπάρο τέτοιο, τι είναι αυτό? Το κόβεις ξαναγίνεται, ναι. Αυτό είναι το μοναδικό θύραμα, περάσαμε 3 ώρες εδώ. Ωραία ήταν, δόξα τω Θεώ, δόξα τω Γιαραμπή, αλλά αυτό, τελείωσε. Σας χαιρετάει.